Μία νέα μεγάλη στρατιωτική βοήθεια αποφάσισε να στείλει η Αμερικανική κυβέρνηση στην Ουκρανία ώστε να τη βοηθήσει στον πόλεμο που μένεται με τη Ρωσία, ο οποίος έχει ήδη φτάσει στον 11ο μήνα από την έναρξή του, που ήταν πέρσι στις 24 Φεβρουαρίου. Η βοήθεια αυτή του Λευκού Οίκου, που ανακοινώθηκε χθες Παρασκευή και που έγινε δεχτή με ευχαριστίες από την Ουκρανική πλευρά, ανέρχεται στα 3 δισεκατομμύρια δολάρια και όπως ήδη υπήρχαν πληροφορίες από τις προηγούμενες ημέρες, θα περιλαμβάνει και 50 τεθωρακισμένα οχήματα Bradley, που πιστεύετε ότι θα δώσουν μεγάλη όθηση στη δυναμική των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και πολλοί γεωπολιτικοί και στρατιωτικοί αναλυτές πιστεύουν ότι είναι ο προπομπός της αποστολής τεθωρακισμένων αρμάτων μάχης M1 Abrams και αργότερα ακόμα και μαχητικών αεροσκαφών F-16. Αυτό όμως που δεν είχε γίνει γνωστό ως τώρα ήταν τα υπόλοιπα οπλικά συστήματα που θα εμπεριέχει αυτό το νέο αμερικανικό πακέτο βοήθειας, τα οποία και θα είναι 100 μη 113 θωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, 138 τροχοφόρα οχήματα πολλαπλών ρόλων, 55 οχήματα με προστασία από νάρκες, 18 αυτοκινούμενα πυροβόλα, 30 ρημουλκούμενα πυροβόλα, διάφορα πυρομαχικά, πύραυλοι για τα συστήματα HIMARS, 1200 τηλεκατευθυνόμενα συστήματα εξουδετερώσεως ναρκών και η μεγάλη αποκάλυψη που γράφει στο σελίδα US Naval Institute, επικαλούμενη δημοσίευμα του Politico, αντιεροπορική πύραυλη Sea Sparrow. Για πρώτη φορά, οι ΗΠΑ αποστέλνουν στην Ουκρανία πυράβλους Sea Sparrow χωρίς να είναι γνωστός ο αριθμός τους και που, όπως γράφεται, θα χρησιμοποιηθούν μέσω των παλιών σοβιετικών οπλικών συστημάτων Buk που έχει ακόμα στη διάθεσή της η Ουκρανία. Φυσικά θα τροποποιηθούν ώστε να είναι δυνατή η εκτόξευση των Sea Sparrow από αυτά, των Sea Sparrow που μπορούν να εκτοξευτούν και από τη θάλασσα και από τη στεριά και που έχει στην κατοχή της και η Ελλάδα. Μάλιστα, είναι πολύ εντυπωσιακό ότι στο συγκεκριμένο νήμα για τους Sea Sparrow στη Wikipedia προσθέθηκε άμεσα αυτή η πληροφορία περί αποστολής τους στην Ουκρανία, όπως επίσης και για τη μέθοδο που θα χρησιμοποιηθεί για να εκτοξεύονται. Ο RIM-7 Sea Sparrow είναι ένας αντιεροπορικός πύραυλος μικρού βεληνικούς που αναπτύχθηκε τη δεκαετία του 1960 και που έχει φτάσει να εξελιχθεί ως τον RIM-162 ή SSM, δηλαδή Evolved Sea Sparrow Missile, που αποτελεί ένα από τα ισχυρότερα αντιεροπορικά μέτρα προστασίας των πλοίων. Νέα οπλικά συστήματα λοιπόν δίνονται στην Ουκρανία και για να δούμε πού θα πάει όλη αυτή η κατάσταση που έχει αλλάξει τη ζωή όλων μας στον πλανήτη, καθώς μέρα με την ημέρα αυξάνεται όλο και περισσότερο η πιθανότητα ενός ακόμα παγκόσμιου πολέμου.